Ξέρεις τι θα ήταν ωραίο τώρα? Ο Ράιαν Γκόσλινγκ. Όχι, αυτός είναι ωραίος πάντα. Άρα και τώρα. Ξεκάθαρα προσπαθώ να πάω τη συζήτηση κάπου αλλού. Θέλεις να με αφήσεις? Σ' ακούω. Δεν θα ήταν πολύ ωραίο να μπορούμε να σβήσουμε το φως χωρίς απαραίτητα να χρειαστεί να σηκωθούμε από το κρεβάτι? Θα ήταν. Υπάρχει μόνο μία λύση. Να μετακινήσουμε το κρεβάτι. Οκ, δεν υπάρχει μόνο μία λύση, αλλά είχα κάτι καλύτερο να προτείνω. Κόλλατο. Όχι, εννοούσα κόλλατο στον τοίχο. Κοίτα. Έχεις και αυτό εδώ και κάνεις ό,τι θέλεις στο σπίτι ασύρματα. Θέλω να μεγαλώσω την κουζίνα. Οκ, δεν εννοούσα ακριβώς ό,τι θέλεις. Μπορείς να το σταματήσεις αυτό? Τι θα γίνει, θα το σβήσει το φως? Να σβήσω το φως. Ναι. Φως. Οκ. Φεύγω.